Κύριε Υπουργέ, στόχους μπορεί να βάζουν όλοι. Και η προηγούμενη κυβέρνηση είχε τους ίδιους στόχους με αυτούς που είπατε κι εσείς. Δηλαδή, όλα τα παιδιά να είναι στους παιδικούς σταθμούς, να φτιαχτούν νέοι παιδικοί σταθμοί και πάει λέγοντας. Η πραγματικότητα όμως είναι εντελώς διαφορετική. Και εδώ είναι ακριβώς που κλείνετε τα μάτια. Και το λέω αυτό διότι πέρυσι το πρόγραμμα εναρμόνισης οικογενειακής και επαγγελματικής ζωής κάλυψε 155-156.000 παιδιά, άφησε απ' έξω 17.250 από αυτά που είχαν κάνει αίτηση, με 270 εκατομμύρια χρηματοδότηση. Ο αριθμός των παιδιών που τελικά καλύπτονται είναι υποπολαπλάσιος των πραγματικών αναγκών. Υπολογίζεται περίπου κάτι λιγότερο από 400.000 οι ηλικίες που είναι ανάγκη να φοιτήσουν σε προσχολικές δομές. Αντιλαμβάνεστε πόσο μεγάλη είναι η διαφορά. Επιπλέον, το πρόγραμμα αυτό δεν αφορά αποκλειστικά τις ανάγκες των παιδιών της μικρής προσχολικής ηλικίας. Εδώ εντάσσεται και η λειτουργία των ΚΔΑΠ, ΚΔΑΠΑΜΕΑ, που και αυτές οι δομές υπολείπονται στους Δήμους. Όλα τα στοιχεία δείχνουν ότι αντί τα χρήματα που προέρχονται από την υπερφορολόγηση της λαϊκής οικογένειας να επιστρέφουν για την επέκταση και ενίσχυση των δημόσιων δομών, ώστε αυτές να παρέχουν δημόσια, δωρεάν, αναβαθμισμένη επιστημονική φροντίδα, καταλήγουν στοχευμένα στην ενίσχυση του ιδιωτικού τομέα, μετατρέποντας μάλιστα τους γονείς ως πελάτες της ιδιωτικής προσχολικής αγωγής. Χαρακτηριστικά στην Αττική, ο ιδιωτικός τομέας για τα έτη 2017-2019 υπερτερεί σε δομές και αριθμό παιδιών σε σχέση με τις δημόσιες, που σταθερά συρρυκνώνονται. Το δεύτερο ζήτημα είναι, εκτός από τα απόλυτα αριθμητικά μεγέθη, υπάρχει πολύ μεγάλη ανισομετρία στις προσφερόμενες θέσεις ηλικίας. Δηλαδή, όσο πιο μικρό είναι το παιδί, τόσο λιγότερες πιθανότητες έχει να βρει μια θέση, ακόμα και με το κουπόνι στο χέρι, καθώς η φροντίδα των βρεφών είναι πιο δαπανηρή και σίγουρα δεν μπορεί να λυθεί με το να στιβάζει τα παιδιά όπως γίνεται στις μεγαλύτερες ηλικίες. Απαιτεί πολλαπλάσια χρηματοδότηση, φροντίδα, κατάλληλους χώρους, περισσότερο προσωπικό και γι' αυτό φυσικά ποτέ δεν ιεραρχήθηκε από καμία κυβέρνηση. Να σας αναφέρω χαρακτηριστικά ότι σε 161 δήμους της χώρας δεν υπάρχουν βρεφικοί σταθμοί. Και σε 131 υπάρχει διπλάσια ζήτηση από τις θέσεις που διατίθενται. Το τρίτο ζήτημα που προκύπτει είναι με τη διαδικασία πιστοποίησης των παιδικών σταθμών. Και αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η πιστοποίηση, ναι μεν εξυγχρονίζει τα δεδομένα για την αδειοδότησή τους, αλλά από την άλλη κλείνει παιδικούς σταθμούς γιατί δεν πληρούν τις προϋποθέσεις, με αποτέλεσμα να μειώνονται ακόμα περισσότερο οι διαθέσιμες θέσεις. Τώρα, σε σχέση με αυτά που είπατε για την ανακοίνωση για τη λειτουργία των παιδικών σταθμών, και θα ολοκληρώσω σε λίγο, κύριε Πρόεδρε, όπως και αυτές οι ανακοινώσεις, οι εξαγγελίες για την κοινωνική αποστασιοποίηση σε αυτές τις ηλικίες εν μέσω πανδημίας, τουλάχιστον προκαλούν. Δηλαδή, είναι επικίνδυνη η επίκληση της ατομικής ευθύνης των γονέων και σε αυτό το ζήτημα. Τα μέτρα για την εκπεριτροπή της λειτουργίας των παιδικών σταθμών επιβάλλουν τη λήψη ουσιαστικών μέτρων στήριξης των εργαζόμενων γονιών, ιδιαίτερα όσοι δουλεύουν στον ιδιωτικό τομέα, που αναγκάζονται να μένουν στο σπίτι είτε για να κρατήσουν τα παιδιά τους, λόγω του ότι ανήκουν σε ευπαθείς ομάδες, είτε γιατί υπάρχουν στο σπίτι άτομα που ανήκουν στις ευπαθείς ομάδες. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να συνεχίσει η παροχή άδειας ειδικού σκοπού χωρίς καμιά αφαίρεση κανονικής άδειας. Για όλα τα παραπάνω, η απουσία της κυβερνητικής παρέμβασης είναι εμφανής. Και κυρίως, δεν μας είπατε στην πρωτολογία, υποθέτω κάτι θα πείτε στην δευτερολογία, για το θέμα της καθυστέρησης, να μας ανακοινώσετε για το ύψος της χρηματοδότησης για την κάλυψη των αναγκών, οι οποίες μεγαλώνουν σε αυτές τις συνθήκες. Άρα λοιπόν, παρακαλώ πολύ, κύριε Υπουργέ, δώστε πολύ σαφείς και συγκεκριμένες απαντήσεις. Είμαστε σε μια φάση που πρέπει να γνωρίζουν οι γονείς, πρέπει να ξέρει η κοινωνία τι μελιγενέστε με τους παιδικούς σταθμούς, τους ΚΔΑΠ και τα ΚΔΑΠΑΜΕΑ, και για τον αριθμό των θέσεων και για την τύχη του απασχολούμενου προσωπικού.